γαμιέσαι. Ωραία, λοιπόν. Καλώς ορίσατε όλοι στο Nightmare SMP. Ναι! Να Λοιπόν, ξέρετε, όλα τα μικρόφωνά σας το έχουν κόψει. λοιπόν, δύο πράγματα κυρίως για... Λοιπόν, δύο-τρία πράγματα κυρίως για τους viewers, γιατί εσείς το είδατε. Η φετινή σεζόν θα έχει μερικά RPG elements. Δηλαδή, δεν είναι ένας ακόμα vanilla Minecraft server. Είναι MMO, είναι ανοιχτού κόσμου, όπως το Minecraft θα έπρεπε να παίζεται. Και υπάρχουν πάρα πολλά structures, biomes που... Ναι. Δεν έχω ιδέα. Φίλιππε, Έλα ρε. ξέρεις τι λέει. Τι λέει ρε, δεν ξέρω τι λέει. Έχεις ρε, δει τι- μαλάκα. Ωραία. Όλοι έχετε διαλέξει ένα class, μερικά skills. Μπορείτε να κάνετε access με slash skills. Σκάσε λίγο, προσπαθώ να του μιλήσω. Όντως. Γιατί είναι γέρος. Είναι γέρος, είναι γέρος. Όπως είναι ρε μάλλον. 8 χρόνια. Νομίζω έχει σχιζοφρένεια. Απ' τα γεράματα. Είσαι έχει βαριά φωνή. Μάγκες, ό,τι δεν ισχύει δεν ξέρω. Έλα, συνέχισε. Ναι. Εντάξει. Τι Ωραία. έλεγες? Πάμε. Να έχουμε μια καλή σεζόν, πάμε να παίξουμε. Πάμε ρε παιδιά! Πάμε για το θυμιόλα! Επιτέλους, ξεκίνα σηκώνω- Φίλιππε. Πώς σηκώνομαι. Εσύ. Ωραία. Μου μυρίζεις. Αν και είπαμε ότι θα τα κάνουμε. Ναι, Άλλο οκ. δεν ξέρουμε τι πράγμα. Ούτως ή άλλως. Highlands, ω! Μαλάκα Να σου πω. κανονικότατο αρπιτζάκι, Μη σπάς αυτό το δίπλα, σε παρακαλώ. Έχει Οκ. μέλισσες. Οκ, δεν το σπάω, δεν το σπάω. Ναι, στο RuneScape Όπα, ήταν να το! που μπορείς να Άρα, κάνεις τους upgrade είδα. κάθε... Περίμενε Φίλιππε, έρχομαι. Μπήκε το, έχει το plugin. Ναι, Είδες, έχει βάλει το είδες, plugin. Εγώ παίρνω λίγη. Έλα στο... Λαφάκι. Μέσα στο φαινί. Όπως Κάνε πάσα στο διακρίνεται, καλοί μου viewers. Δύο Κάνε άτομα ξέρω πάσα. από γνωστοί μου θα με βλέπουν. Φαντάζεσαι. Η Κοίτα. μητέρα σου και εσύ, ξέρω εγώ. Ο πατέρας σου βαριόταν να ανοίξει το YouTube. Φίλιππε, Μμμ, τσέκαρε μια μια μέρα. εγώ. Και ο Κώστας. Τα. Ναι, Ναι, Φίλε. ναι. Δεν έχω ιδέα και εγώ δεν ξέρω Δεν είσαι κάπου μαζί είστε. της. Δεν υποτίθεται ότι είσαι μαζί της. Κανείς δεν είναι μαζί μου αυτή τη στιγμή. Κάτσε, πίσω μας. κάτσε να σε βρω. Νομίζω κάποιος πρέπει να κάνει Α, πεθάνω. Όπα. Νομίζω πρέπει να βρούμε κάπου που να μην πεθάνουμε. Απλά ελάτε spawn Μέσα. πάλι. Όχι. Ωραία, και μετά από αυτό το introduction που πάνω κάτω κάναμε ως members, έκατσα γκρένταρα λίγο, ελάχιστα off camera. Και ο λόγος είναι επειδή, ένα, είχαμε μερικά ping issues, δυστυχώς μέσα στο server. Εγώ προφανώς δεν έχω κάτι λόγω του ότι εγώ χωστάρω το server, αλλά οι υπόλοιποι members είχαν μερικά ping spike. Είναι κάτι τελείως διαφορετικό από ό,τι είχαμε κάνει στο παρελθόν σαν server. Δηλαδή feature wise και τέτοια. Είναι τελείως διαφορετικό από ό,τι έχουμε κάνει στο παρελθόν. Έχουμε βάλει και extra weapons, τα οποία ναι, έχει enchantment skills όπως έδειξα και προηγουμένως. Και απλά είναι λίγο πιο ανοιχτού κόσμου, έχει παραπάνω πράγματα να κάνεις. Οπότε, για το πρώτο βίντεο, το main πλάνο μου ήταν να πάω να κάνω mine. Αλλά σκέφτομαι να αρχίσω σιγά σιγά να φτιάχνω μια ταβέρνα, γιατί δεν είναι κάτι που ας πούμε έχω ανάγκη ή έχει ας πούμε ο σερβερ ανάγκη, αλλά είναι κάτι ας πούμε που ταιριάζει στην αισθητική του σερβερ, να το πω έτσι. Οπότε θα φτιάξω μια απλή ταβέρνα ή έστω το layout για να μπορέσω ας πούμε και να αποθηκεύω και τα πράγματα που θέλω, ώστε να έχω ας πούμε μια πιο μεγάλη ελευθερία, το πω έτσι. Θα φτιάξω chest. Λοιπόν, θα βάλω εδώ το chest. Αλλά θα χρειαστώ spruce wood. Ωραία. Village, οκ. Πάμε να το δούμε και αυτό. Ωραία. Το village δεν είχε τίποτα. Oh well. Πίσω στο να κόβω ξύλαγγες. Θα πάρω pumpkins. Σαβάνα.
Θα σε πάρω pumpkins. Δεν βαριέσαι. Οπότε έχω αρκετό. Να μαζέψω κι άλλο. Μαζέψω κι άλλο. Πάμε πίσω στο spawn. Και θα το κάνω. Θα χτίσω λίγο το τριγύρο. Χρειάζομαι oak. Λοιπόν, ας αρχίσουμε τώρα να χτίσουμε το layout. Ωραία. Και πάμε να αρχίσουμε να χτίσουμε σιγά σιγά. Σάλβι, είναι τύπου εδώ. Αυτή τη στιγμή είναι 1 η ώρα το πρωί. Εσείς δεν θα καθυστερήσει καθόλου το επόμενο part, γιατί απλά θα το κάνω edit μέσα. Για μένα θα είναι λογικά κάποιες ώρες, για σας είναι τώρα. Καλημέρα. Θα συνεχίσω λίγο να το χτίζω. Είναι φάση 8 η ώρα το πρωί αυτή τη στιγμή. Είμαι σχετικά πρωινός τύπος. Κάνω και εδώ πέρα με oakwood, λογικά, γιατί πιστεύω ότι θα ταιριάξει με το όλο design. Θα κρατήσω σίγουρα μερικά logs, ώστε να είμαστε πιο κομπλέ. Αλλά γενικά το τριγύρο σκέφτομαι να το κάνω να έχει ένα τέτοιο aesthetic. Και δεν ξέρω αν μου αρέσει. Αν το κρατήσω εν τέλει έτσι. Ξέρεις τι, θα το κρατήσω και δεν θυμάμαι τι ήθελα να κάνω χθες. Κάτι ήθελα εδώ να κάνω. Τέλος πάντων. Ώρα για timelapse, I guess.
Ωραία. Λοιπόν, το ετοίμασα. Κανονικά πρέπει να έχω κάπου glass, κάπου σε μερικά μέρη τύπου εδώ ή σε αυτά εδώ τα μέρη να έχω glass, αλλά μπορώ να πάω να μαζέψω τώρα ώστε να το έχω έτοιμο μετά τις δουλειές που έχω να κάνω και αυτό θα πάω να κάνω. Πιστεύω ότι είναι αρκετά τόσα sand. Θα δείξει τώρα. Καλά, σίγουρα είναι. Απλά για μελλοντικά builds για να είμαι λίγο πιο future proof θέλω να έχω το κεφάλι μου πιο ήσυχο. Μετά το αυτό εδώ μέσα. Μετά κι άλλα εδώ. Το πάτωμα. Θα πάω να πάρω κι άλλο spruce, είναι η αλήθεια. Για το πάτωμα σκέφτομαι να το κάνω με τούτο. Black and white να είναι. Πιστεύω ένα stack από το καθένα θα είναι ok. Ωραία, πιστεύω ότι θα είναι αρκετά τόσα για να χτίσουμε το δάπεδο. Τέλεια. Έχουμε λοιπόν και το πάτωμα. Λοιπόν, θα φτιάξω sticks. Γιατί φοβάμαι πάρα πολύ τι μπορεί να σπονάρει εκεί μέσα στην ημέρα αλλά και στη νύχτα. Φτιάξω torches. Τα torches θα τα βάλω κάπως έτσι. Να θυμίζουν λίγο medieval ταβέρνα. Μέχρι στιγμής μου αρέσει το πως βγαίνει. Ναι, θα το κρατήσω αυτό το design. Σκέφτομαι τώρα να έχει και δεύτερο όροφο. Και ουσιαστικά ο τρόπος που ανεβαίνεις από το δεύτερο όροφο να είναι εδώ. Όχι, δεν θα το κάνω να κολλάει πάνω. Ξανά το ίδιο με πριν. Ξανά με χθες βράδυ βασικά. Έχω δουλειά. Οπότε αυτή τη στιγμή εγώ θα κλείσω το record. Θα το συνεχίσω μόλις γυρίσω από τη δουλειά. Εσείς θα το μάθετε τώρα. Σαν να μην πέρασε μια μέρα. Που δεν πέρασε μια μέρα. Με τη δύναμη του edit. Μετά από ξέρω κι εγώ πόσες ώρες. Είμαστε πίσω στο server. Μέρα 46. Δεν θυμάμαι που το είχαμε αφήσει την προηγούμενη φορά. Είχαμε μείνει εδώ να φτιάξει το base. Βασικά το base, την ταβέρνα. Και δεν ξέρω τι να κάνω το πάτωμα. Σκέφτομαι να το κάνω ίδιο το πάτωμα, αλλά νιώθω ότι θα χάσει λίγο την αισθητική του αν το κάνω ίδιο. Οπότε σκέφτομαι είτε να αλλάξω αυτό το πάτωμα και να το κάνω cobblestone ή να βάλω το πάνω πάτωμα με cobblestone. Όπως και να έχει, εγώ θα πάω να μαζέψω cobblestone και θα το δω. Γιατί δεν θέλω να κάνω το πάτωμα ίδιο χρώμα. Το θεωρώ πολύ ίδιο και δεν μ' αρέσει η ιδέα του ίδιου. Οπότε πρέπει να βρω ένα cave. Δεν νομίζω ότι το έχω λουτάρει αυτό, Βασικά δεν βλέπω τα gold blocks. Πρέπει να το έχω λουτάρει εγώ αυτό, Α, τι είσαι εσύ. Οκ. Άστο αυτό εδώ, I guess. Πρέπει να βρω cave. Και το να σκάψω προς τα κάτω ή να πάω στο cave που ήδη έχω δεν είναι κάτι που με εμπνέει. Εδώ. Ωραία. Κάποιος έχει εξερευνήσει και εδώ πέρα. Ωραία. Ή και τόσα μας κάνουνε. Πάμε να ανέβουμε πάνω.
Θα αρχίσω να βάζω cobblestone και ίσως στο μέλλον που θα έχω περισσότερα materials, ίσως να βάλω κάτι έξτρα. Και τώρα συνειδητοποίησα ότι δεν παίζει να φτάσει το cobblestone που κόψα. Ωραία, πάμε να τα βάλω. Έχουμε λοιπόν τον ημιόροφο. Που και αυτός όροφος θα γίνει, απλά πρέπει λίγο να σκεφτώ πώς θα το κάνω. Γιατί ενώ έχω μια ιδέα πάνω κάτω τι θα βάλω, πώς θα το βάλω κλπ. Το πρόβλημα έρχεται στο πώς θα το φτιάξω. Θα χρειαστώ παραπάνω ξύλο. Ωραία. Σίγουρα θα χρειαστώ παραπάνω ξύλο. Έχω κι άλλο. Όχι. Αφήσω αυτά εδώ. Θα πάω να μαζέψω κι άλλο ξύλο. Δεν έχω κάτι καλύτερο να κάνω, οπότε. Λογικά θα είμαι ok. Τουλάχιστον για τώρα. Εδώ σκέφτομαι να το βάλω σπρούς. Ωραία. Λοιπόν, το σχέδιο τώρα ποιο είναι? Πρακτικά το σχέδιο είναι ως εξής. Στα πλάγια, δηλαδή εδώ πίσω και εδώ, θα έχει ένα παράθυρο. Θα είναι τύπου έτσι. Οπότε εδώ που είναι γωνίες θα το κάνω 2 blocks ύψος. Τώρα θα χρησιμοποιήσουμε την ίδια τεχνική εδώ. Πάμε και εδώ να κάνουμε κάτι ίδιο. Και τώρα αυτό θα γεμίσει είτε με κανονικό ξύλο είτε με σκάλες. Αυτό είναι κάτι που θα το αποφασίσω σε λίγο, γιατί σκέφτομαι να φτιάξω τώρα το interior από κάτω. Τι δεν ξέρω πώς θα το κάνω με τις σκάλες, είναι η αλήθεια. Να το κάνω με κανονικό ξύλο και να πάει στο διάλο. Θα το κάνω με κανονικό ξύλο. Θα το κάνω με oak, μιας που είναι αυτό που μου περισσεύει περισσότερο. Και το πολύ βάζω stairs απ' έξω για να φαίνεται πιο ok. Ωραία. Και τώρα που το κάναμε αυτό, σκέφτομαι εδώ πέρα πως είπα να βάλω stairs και μετά από εδώ να ξεκινάει το κανονικό stair. Απλά εδώ να είναι τύπου κανονικό oak και από πάνω να είναι spruce. Το κάνω έτσι, γιατί όχι. Ωραία. Το εξωτερικό είπαμε να το κάνουμε κανονικό oak, άρα μπορεί να μην φτάσουνε. Ξέρω λοιπόν και άλλα λίγα sets. Ωραία, θέλω κι άλλα. Λοιπόν, δεν θα πω ότι μου αρέσει όπως βγαίνει. Μέχρι στιγμής δεν έχω και κάποιο άλλο design στο νου, οπότε και αφού το φτιάξαμε, να βάλουμε λίγο φως. Αυτό εδώ ίσως να ήταν κάπως καλύτερο να βάλουμε και έτσι, ώστε να είναι ομοιόμορφα.
Και είμαι πολύ ικανοποιημένος από αυτό το αποτέλεσμα. Θέλω να δω απ' έξω πώς φαίνεται. Φαίνεται πολύ απ' έξω. Ίσως εδώ θέλει μια προέκταση. Το κάνουμε λίγο πιο 3D. Ωραίο. Ναι, εδώ μπροστά να το φτιάξω. Αλλά γενικά βλέπω το improvement. Θα φτιάξω και εδώ μπροστά. Είναι έτοιμο. Τουλάχιστον εξωτερικά. Επειδή επίσης έφτιαξα buttons κατά λάθος, απλά θα το βάλω εδώ πέρα. Χωρίς να κάνουν κάτι. Απλά decoration. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Καλώς ορίσατε επίσης στο Nightmare. Ελπίζω να μην είναι μία ακόμα 2-week σεζόν που έχουν οι περισσότεροι SMPs και που είχε ο Nightmare παλιότερα. Πραγματικά το ελπίζω, γιατί με τα τόσα πράγματα που έχω βάλει πιστεύω ότι έχει πράγματα για να κάτσει κάποιος να ασχοληθεί. Οπότε ναι, θα το πούμε σε ένα άλλο επεισόδιο του Nightmare. Είμαι ο Snoop και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.